Ένας παππούς της φυλής Τσερόκι των Ινδιάνων μιλάει στον εγγονό του για τη ζωή. Δύο μεγάλοι λύκοι ζουνε στην ψυχή μου και παλεύουν διαρκώς. Ο ένας είναι κακός και τρέφεται με μίσος, θυμό, φθόνο, βία, απληστία, αλαζονία, ενοχές, δυσαρέσκεια, κατωτερότητα, ψέματα, ψευτοπερηφάνεια και εγωισμό, είπε και συνέχισε. Ο άλλος λύκος είναι καλός και τρέφεται με χαρά, ειρήνη, αγάπη, ελπίδα, γαλήνη, ταπεινότητα, ευγένεια, καλοσύνη, ενσυναίσθηση, γενεοδορία, αλήθεια, συμπόνια και πίστη. Η ίδια πάλι γίνεται και στη δική σου ψυχή και στην ψυχή του καθενός. Ο εγγονός σκέφτηκε για λίγο, φαντάστηκε τους δύο λύκους να παλεύουν και μετά ρώτησε. «Και ποιος λύκος νικάει, μεγάλε πατέρα?» Ο γέροντας απάντησε. «Αυτός που ταΐζεις, γιέ μου. Αυτός που ταΐζεις».